Ζούσα ανάμεσά τους και δεν μπορούσα να τους δω. Η κοινωνία προετοιμάζει το έγκλημα. Ατύχημα. Ο εγκληματίας το διαπράττει. Φύγομαι εδώ πέρα. Όσο πιο μακριά γίνεται από αυτό το κολομέρος. Εσείς δεν έχετε τίποτα να ντρέπεστε. Στα ΑΒ κάθε εβδομάδα έχεις το φθηνότερο καλάθι της αγοράς. Μέχρι την Τετάρτη, επιλεγμένες Α και Heineken τετράδες 30% φθηνότερα. Προϊόντα Pantene, Ajax και Fairy 40% πιο φθηνά. Πάνες Babyliss και μορομάντιλα Baby Care στη μισή τιμή. Και απορρυπαντικά πλυντηρίου Ariel μόνο 10,95. ΑΒ Βασιλόπουλος. Στο καλό, το καλύτερο είναι η τιμή. Απογείωσε τη συνταγή και δημιούργησε το πιο εκλεκτό πιάτο με Knorr σπιτικό από επιλεγμένα και σιγοβρασμένα υλικά. Knorr σπιτικός. Γεύση ποίημα. Summer Star στον Κοτσόβολο με εκπτώσεις και hot deals. Πρόλαβε 9 κιλοπιτήριο ρούχων με AI και αυτόματη προσαρμογή πλύσης 479 ευρώ. Δίμετρο ψυγειοκαταψύκτη LG με door cooling για ομοιόμορφη ψήξη 649 ευρώ. Και όλες τις λευκές συσκευές LG με έως 36 δόσεις και ητόκι δώρο. Κοτσόβολος. Έτοιμοι! Όχι ακριβώς. Άκουσέ με! Η ενόχληση από την οδοντοστοιχεία δεν θα μας εμποδίσει να πάμε στο χορό. Με την Κορέγκα Max Hold and Comfort ξεχνάμε ότι φοράμε οδοντοστοιχεία. Αν το στόμα σας μιλούσε, θα ζήταγε. Κορέγκα! Κάποια πράγματα θα έπρεπε να είναι προσιτά σε όλους. Όπως τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Νέο Dacia Spring. Από 17.950 ευρώ. Το νέο Jumbo Croissant από την Όχονο Snack με πλούσια γέμιση πραλίνας παίζει μεγάλη μπάλα. Jumbo Croissant, πραλίνα και κρέμα κακάο από την Όχονο Snack. Καλοκαιρινές εκπτώσεις σε όλα τα Βίκο. Πολυθρόνα κήπου σε 2 αποχρώσεις από 19,90 τώρα μόνο με 17,90. Βίκο. Τρόπος για να ζεις. Κραμπά, μία που σε έπιασε, ΜΑΚ 2 που θα σε αφήσει. Η έλλειψη μαγνησίου μπορεί να οδηγήσει σε κράμπες. Το ΜΑΚ 2 μπορεί να σε οδηγήσει στη λύση. ΜΑΚ 2 με πυντολικό μαγνήσιο που μεταβολίζεται πλήρως και επιτυγχάνει τη μέγιστη συγκέντρωση στον οργανισμό σε 60 με 90 λεπτά. Για κράμπες, θυμήσου ένα. ΜΑΚ 2. Το μαγνήσιο με 2 λέξεις. Ζητήστε το στο φαρμακείο. Από την Καλένικα. Απλά ένα σφουγγαράκι κουζίνας, είναι Βιλέντα. Και τώρα είναι 1+1 δώρο. Το καρότσι του σπιτιού της Leroy Merlin φέρνει μοναδικές ευκαιρίες. Βρες μεγάλη ποικιλία σε είδη κήπου έως μείον 50%, σετ βεσέ μόνο 69,99 και πολλές ακόμα προσφορές έως μείον 50%. Leroy Merlin. Ο πόνος στην κοιλιά μπορεί να σου χαλάσει τη μέρα. Υπάρχει όμως το Buscopan. Ανακουφίζει από τον κοιλιακό πόνο και τις κράμπες σε μερικά λεπτά, δρώντας το σημείο του προβλήματος. Έτσι η κοιλιά μου γίνεται σύμμαχός μου. Buscopan. Ανακουφίσου από τον κοιλιακό πόνο. Αλλάζουμε συνήθειες και για τρίτη συνεχή χρονιά εξοικονομούμε πολύτιμο νερό. Το Φίνις και η ΑΒ Βασιλόπουλος αναλαμβάνουν την κατασκευή υπαίθριων παροχών νερού στο άλσος Βεΐκου, εξοικονομώντας έως και 160.000 λίτρα νερό. Στα ΑΒ Βασιλόπουλος θα βρείτε κάψουλες Finish Ultimate Plus και προϊόντα Finish σε προσφορά. Το νερό είναι στα χέρια μας. Το σπίτι σου δεν είναι απλώς ένα σπίτι. Εδώ βλέπεις τα πράγματα πιο καθαρά. Έχεις το δικό σου πρόγραμμα. Νιώθεις φρέσκος. Και η ζωή σου έχει άλλον αέρα. Βρες την ισορροπία με οικιακές συσκευές Midea. Με την εγγύηση της FG Europe Όμιλος Φιδάκη. Aegean College. Πανεπιστημιακές σπουδές με το κύρος του University of Essex στην Ελλάδα.
Aegean College, University of Essex. Η επόμενη μέρα είναι σήμερα. He raped me. He raped 4 women. Η νύχτα ανήκει στη δικαιοσύνη. Make it hurt. 25 to life. Νέες συγκλονιστικές υποθέσεις. See, this guy is moving fast. And he's armed. Αποκαλύψεις και μυστικά. No, please, wait. Don't tell me they've released him. I don't care about Lexi! He knows who we are. Νόμος και τάξη. Ειδική ομάδα. Νέα επεισόδια. Από Δευτέρα, 15 Ιουλίου στις 12 το βράδυ. Magic Double, Star Chaser και Sun Lover. Σοκολάτα γάλακτος, καραμέλα και popcorn για τη νύχτα. Λευκή σοκολάτα, καρύδα και μάγκο για τη μέρα. Pleasure is always on. Βουτιά τιμών στα Practiker. Βρες ετοιμοπαράδοτα κλιματιστικά με τετραπλό κέρδος και δώρο ανεμιστήρα αξίας 69 ευρώ. Practiker. Αλλάζει το σπίτι. Τα κουνούπια δεν μπορούν να χαλάσουν τη μέρα σας όταν είστε προστατευμένοι. Πριν τον καφέ, πριν τη βόλτα, πριν κάθε μέρα. Κάντε το Αουτάν μέρος της καθημερινότητάς σας. Έσι Τζόνσον. Ενέργεια είναι να νιώθεις σιγουριά για τις επιλογές σου. Όπως αισθάνεσαι με την Προτέργεια, που για 5ο συνεχόμενο μήνα διατηρεί την ίδια χαμηλή και σταθερή τιμή στο Value Save 6 μήνες με 9,5 λεπτά την κιλοβατόρα και πάγιο 9,9 ευρώ το μήνα. Αυτό θα πει σιγουριά Προτέργεια. Γιατί η ενέργεια αλλάζει. Αλλάζει και γίνεται Προτέργεια. Έχω την αίσθηση ότι με αποφεύγεις. Κάποτε σου άρεσε το αγουροξυπνημένο σεξ. Και το κλάμπινγκ μου άρεσε κάποτε. Αλλά μετά γέννησα. Αύγουστος Κορτό. Το σεξ και πώς να το αποφύγετε. Μια κομμωδία για το σεξ, τον έρωτα. Που συχνά αποφεύγουμε και ας νιώθουμε τη σπίθα του. Αύγουστος Κορτό. Το σεξ και πώς να το αποφύγετε. Σε όλα τα βιβλιοπωλεία από τις εκδόσεις Πατάκη. Στον Γαλαξία σας περιμένουν οι περισσότερες προσφορές. Αφρόλουτρα Σάντεξ, Palmolive και οδοντόκρεμες Colgate 45% φθηνότερα. Always σερβιέτες, σερβιετάκια, πάνες Pampers αλλά και Lenor μαλακτικά μείον 50%. Άζαξ καθαριστικά σπιτιού και πατώματος 40% φθηνότερα. Προϊόντα Baygon μείον 40%. Ariel XXL μόνο 13,90. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Πολλοί πλέον βάζουμε λιγότερα και πιο φορτωμένα πλυντήρια για εξοικονόμηση ενέργειας. Αλλά όσο περισσότερο αφήνουμε τα ρούχα, τόσο ξεραίνονται οι λεκέδες και γεμίζουν οσμές. Δοκιμάστε το υγρό απορρυπαντικό Ariel Extra Clean Power για αφαίρεση σκληρών λεκέδων. Πρώτα τοποθετήστε τα ρούχα και έπειτα το απορρυπαντικό Ariel. Έτσι, ακόμα και πιο γεμάτα πλυντήρια θα είναι εκπληκτικά καθαρά και θα μυρίζουν φανταστικά. Υγρό απορρυπαντικό Ariel Extra Clean Power αφαιρεί ξεραμένους λεκέδες ακόμα και σε πιο γεμάτα πλυντήρια. Ένας καλός ύπνος βοηθάει στη σωστή λειτουργία του μεταβολισμού. Άλλαξε τον ύπνο σου τώρα με έκπτωση έως 30%. Elite Strong. Live Elite. We're expected to beat the Russians to the moon, not turning this ship into a flying billboard. It's called selling. You have two of the best engineers on the planet installing a window. Can you believe that view? It's better than mine. Fly me to the moon. Από τη Feel Good. Φάση Intersport Summer Sale με έως μείον 50%. Βρες τώρα Nike παπούτσια με έως μείον 50%. Σαπ και καγιάκ με μόνο από 229 ευρώ και ρούχα, παπούτσια και εξοπλισμό παραλίας σε μοναδικές τιμές από όλα τα κορυφαία brands. Μπες στη φάση σε 61 καταστήματα και στο intersport.gr. Intersport, the heart of sport. Elite Crackers μεσογειακά σε 8 γεύσεις. Η Μεσόγειος, η φύση, η γεύση μέσα τους. Hot sale σε χιλιάδες καυτά προϊόντα. Βρες Turbo X TVs. 24 ιντσών, μόνο 59 ευρώ. 32 ιντσών, μόνο 79 ευρώ. Και 40 ιντσών, μόνο 125 ευρώ. Πλαίσιο. Ανοιχτά την Κυριακή 14 Ιουλίου. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, η φιλοξενία είναι εθνική μας αξία. Στην Εθνική Τράπεζα, πίσω από κάθε μονοπάτι, βουτιά και καλώς ήλθατε, βλέπουμε τα εμβληματικά έργα που κάνουν τον τόπο μας ακόμα πιο φιλόξενο. Σε αυτά επενδύουμε, να
αυτά προχωράμε. Αυτή είναι η εθνική μας τράπεζα. Αυτή είναι η τράπεζα σήμερα. Σούπερ γρήγορο και σούπερ αξιόπιστο ίντερνετ με σούπερ απλή ενεργοποίηση. Έλα τώρα και εσύ στο 5G Home Internet μόνο από 26 ευρώ το μήνα. Μόνο με την Nova. Η πιο απίθανη ανδροπαρέα. We're just spending the night in Vegas. No big deal. Ζει μεγάλες στιγμές. There were nights the four of us will never forget. Αυτή είναι η πιο τρελή περιπέτεια της ζωής τους. Why can't we remember a goddamn thing from last night? Guys, there's something I need to tell you. I slipped something in our Jägermeister. We can't find Doug. What are you saying now? We're getting married in 5 hours. The Hangover. Δευτέρα στις 10 παρατέταρτο το βράδυ. Χωρίς Vodafone TV δεν παίζει. Με τόσες πρεμιέρες σε δημοφιλείς σειρές και ταινίες, λογικό να χάσεις την μπάλα. Απόκτησέ το με 9,90 το μήνα σε ένα κατάστημα Vodafone. The eye of the enemy is moving. Do you see that? I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. A day may come when the courage of men fails, but it is not this day. This day we fight! Ο άρχοντας των δαχτυλιδιών. Η επιστροφή του βασιλιά. Απόψε στις 9 παρατέταρτο. Όταν ανοίγεις μια Fisher, είναι όλοι εκεί. Αυτοί που ξέρουν ότι παντού κρύβεται μια ευκαιρία για να απολαύσεις τη ζωή. Fisher, taste the experience. Τέλεια, αν προλάβω θα περάσω. Σε 100 μέτρα, στρίψτε δεξιά. Τόσες φορές είχες τα μάτια σου αλλού και όχι στο δρόμο. Μία θα είναι η τελευταία. Προστάτευσε εσένα, αλλά και τους γύρω σου. Shell. Οδήγησε υπεύθυνα. Αυτό το καλοκαίρι θέλω να λουξάρω. Τώρα για νησιά κοιτώ. Με φίλους και παρέες βράδυ θα σαλπάρω. Για Σίκινο και Αμοργό. Αν δεν φοβάσαι τα εμπόδια και έχεις το βλέμμα στραμμένο στο στόχο σου, τότε χρειάζεσαι έναν ισχυρό σύμμαχο που μπορεί να σου προσφέρει εξειδικευμένη γνώση και πρακτική εμπειρία. Γίνε αυτό που πάντα ήθελες. Ο καλύτερος σε αυτό που αγαπάς. Σπουδές γαστρονομίας και τουριστικών επαγγελμάτων. Όμηρος. Σχολές ανώτερης επαγγελματικής κατάρτισης. Χρησιμοποιώ καθημερινά Lactacid για την υγιεινή της ευαίσθητης περιοχής μου. Γιατί σέβεται και προστατεύει το φυσιολογικό της pH σε αντίθεση με τα κοινά αφρόλουτρα που μπορεί να το διαταράξουν. Lactacid, ο σύμμαχός μου στη φροντίδα της ευαίσθητης περιοχής. Όλη μέρα στο δρόμο. Ώρα για 7 days. Ο καφές θέλει παρέα. Ώρα για 7 days. Επεισόδια back to back. Ώρα για 7 days. Ό,τι κι αν κάνεις. Είναι ώρα για 7 days. Κάνουμε περισσότερα για να κάνεις λιγότερα. Κλιματιστικά Inventor. Με μέγιστη εξοικονόμηση ενέργειας σε ψήξη και θέρμανση, λειτουργίες για απόλυτη άνεση και πιστοποίηση Eurovent. Inventor. We invent. You live.
Με το Λότο για τα επόμενα 10 χρόνια ζεις όποιες εμπειρίες θέλεις. Παίζεις σε κάθε κλήρωση για έως 10.000 ευρώ τον μήνα για 10 χρόνια. Σε ένα κατάστημα ΟΠΑΠ ή στο opaponline.gr. Λότο. Μία φορά κληρώνεσαι, 10 χρόνια πληρώνεσαι. ΟΠΑΠ. Ζήσε το παιχνίδι. Θέλεις οικονομία και το καλοκαίρι. Θέλεις Μασούτη. Έως την Τετάρτη, πάνες Pampers και χαρτιά υγείας Ζέβα στη μισή τιμή. Σερβιέτες Everyday και μαλακτικά Καζολίν στη μισή τιμή. Μεγάλες συσκευασίες Keep μόνο 12 και 19. Προϊόντα Palmolive και μορομάντιλα Πέπα 35% φθηνότερα. Στην Αταλάντη, ένα μοναδικό ταξίδι απόλαυσης ξεκινάει για να φτάσει στο ποτήρι σου μια γνήσια ελληνική πίλς. Που θα σε ταξιδέψει εκεί που πραγματικά θες να είσαι. Απόλαυσε τη δροσιά και ταξίδεψε μαζί της. Πίλς Ελλάς. Τα λέμε στην πύρα. Ακόμα και αν δεν τα βλέπετε, είναι εκεί. Αλλά εσείς δεν ανησυχείτε, γιατί τους προστατεύετε με το Dettol. Με μία μόνο κίνηση, αστραφτερή καθαριότητα και απολύμανση. Το Dettol και καθαρίζει αποτελεσματικά και εξουδετερώνει το 99,9% των βακτηρίων και ιών. Για καθαριότητα και απολύμανση στη στιγμή, Dettol. Ό,τι χρειάζεσαι για προστασία. Το νέο Jumbo Croissant με πλούσια γέμιση πραλίνας παίζει μεγάλη. Jumbo Croissant, πραλίνα και κρέμα κακάο από την Όχονο Σνακ. Θέλεις 24ωρη αίσθηση ενυδάτωσης απευθείας από το ντους. Νέο Dove Advanced Care. Το μόνο αφρόλυτρο με μικροσταγονίδια Micro Moisture που θρέφουν κάθε πτυχή της επιδερμίδας σου για 24 ώρες. Δοκίμασε το νέο αφρόλυτρο Dove. Το όνειρό σου για νέο σπίτι είναι η πιο σπουδαία ιστορία και είμαστε εδώ να τη στηρίξουμε. Στεγαστικό δάνειο από την Πειραιώς με επιτόκιο από 2,7% σταθερό για 3 έτη. New limited edition bottle by Peace and Chaos. Zerkova. Pure summer greatness. Στην Κάντια δημιουργήσαμε συλλογές στρωμάτων για κάθε σώμα και ανάγκη με την τεχνολογία Exensor. Έλατε να βρούμε το ιδανικό σας στρώμα και αποκτήστε το σε προνομιακή τιμή. Εμπειρία ύπνου Κάντια. Wake up in the Mediterranean. First Dates. Κάθε μέρα στις 4 παρά 20 το μεσημέρι. Κάνε match στο Star. Νομίζεις ότι πρέπει να το βάλεις σε κύκλο μεγάλης διάρκειας, Αλλά με το Fairy Platinum Plus έχεις απίστευτη καθαριότητα ακόμα και στο σύντομο κύκλο. Με μοναδική τεχνολογία που ενεργοποιείται με την πρώτη σταγόνα νερού, αφαιρώντας επίμονα υπολείμματα φαγητού άμεσα. Γύρισε από τον κανονικό στο σύντομο κύκλο και εξοικονόμησε στο λογαριασμό ρεύματός σου έως και 5 ευρώ ανασυσκευασία. Fairy Platinum Plus. Η καλύτερη καθαριότητα Fairy ακόμα και στο σύντομο κύκλο. Όταν έχεις να σκεφτείς τα πάντα εκτός από τις τιμές. Από Δευτέρα στα Lidl. Μπιφτέκια ανάμεικτα 30% φθηνότερα 2,79. Ημί σκληρωτηρή 40% φθηνότερα 7 ευρώ και 19 λεπτά. Και κριτσίνια με ελιόσπορους 40% φθηνότερα 1 ευρώ και 11 λεπτά. Lidl. Ενεργοποίησε τώρα την νέα απόδειξη στο Lidl Plus για να λαμβάνεις ηλεκτρονικά τις αποδείξεις αγορών σου. Νέο Ben & Jerry Sunday Dulce Delish. Παγωτό καραμέλας και κρεμόδε σοκολατένιο παγωτό με πολλά fair trade σοκολατένια κομμάτια. Αγάπη, αλλά σε παγωτό. Κλιματιστικό Morris με ειδικά σχεδιασμένα πτερίγια και τεχνολογία Smart Flow εξασφαλίζει τέλεια κατανομή αέρα και με 5 φίλτρα απολαμβάνετε καθαρό και υγιεινό αέρα. Morris. Γιατί ακόμα χρησιμοποιούμε σερβιέτες περίοδου για την ακράτεια? Οι σερβιέτες Stena Discreet Ultra μπορεί να μοιάζουν ίδιες, αλλά είναι σχεδιασμένες να λειτουργούν διαφορετικά. Έτσι μπορείς να μένεις στεγνή έως και 12 ώρες. Αναβάθμισε την προστασία σου. Stena Discreet. Προϊόν της χρονιάς. Energy at Cost Plus. Ρεύμα στο κόστος του προμηθευτή. Σημείωσε το. Από τη μαμά του κυρίου που δουλεύει στην Energy.
Me pregunto cuál será el destino de nuestros agaves. Yo sueño que acabe en manos talentosas. Σούπερ γρήγορο και σούπερ αξιόπιστο ίντερνετ με σούπερ απλή ενεργοποίηση. Έλα τώρα και εσύ στο 5G Home Internet μόνο από 26 ευρώ το μήνα. Μόνο με την Nova. Νέα Cream Crackers Παπαδοπούλου με χαρούπι και Cream Crackers Πολύσπορα. Χωράνε σε κάθε σου στιγμή. Στο φυσικό αέριο δεν μας ακούνε απλώς, μας νιώθουν. Γι' αυτό σας προσφέρουμε το ρεύμα Maxi Home Super Save με τη χαμηλότερη τιμή τον Ιούλιο από όλα τα τιμολόγια ρεύματος και 100% επιστροφή παγίου για τους επόμενους 12 μήνες με επιταγές έκπτωσης στην κάρτα ΑΒ+. Κάλεσε τώρα στο 181133. Φυσικό αέριο Ελληνική Εταιρεία Ενέργειας. Στα ΑΒ κάθε εβδομάδα έχεις το φθηνότερο καλάθι της αγοράς. Μέχρι την Τετάρτη, δημητριακά Quaker στη μισή τιμή. Ζυμαρικά Μπαρίλα 35% φθηνότερα. Ηλιέλαιος Ανόλα 5 λίτρων μόνο 7,95. Και αναψυκτικά Βίκος 30% πιο φθηνά. ΑΒ Βασιλόπουλος. Στο καλό, το καλύτερο είναι η τιμή. Μαζί Jet! Κι εγώ Jet! Και εσύ Jet! Και εσύ, ο μεγαλύτερος στόλος ταχύπλων παγκοσμίως. Και εσύ. Και εσύ. Και εσύ Jet. Sea-Jets. We call this guy the family man. He's killed 6 families in the last 8 months. Must be Father Brian. Αντιμέτωποι με τα πιο σκοτεινά παιχνίδια. The last 2 murders were definitely the work of a pro. Steven Seagal. Keenan Ivory Wayans. Έκρηξη αδρεναλίνης. Απόψε στη 1 παρατέταρτο.